Ο Όσιος Εφραίμ Κατουνακιώτης γεννήθηκε το 1912 στο Αμπελοχώρι Θηβών και το κοσμικό του όνομα ήταν Ευάγγελος. Ο πατέρας του ονομαζόταν Ιωάννης Παπανικήτας και η μητέρα του Βικτωρία. Στη Θήβα τελείωσε το γυμνάσιο, αλλά η χάρη του Θεού τον έλκυσε στη μοναχική ζωή. Το 1933 ήλθε στο Άγιο Όρος. Έγινε μεγαλόσχημος μοναχός με το όνομα Εφραίμ. Ασκήτευε με νηστεία, προσευχή και απόλυτη υπακοή υπό σκληρές και αντίξωες συνθήκες. Το 1936 χειροτονήθηκε ιερέας και συνδέθηκε πνευματικά με τον Όσιο Ιωσήφ τον Ησυχαστή, που τον καθοδηγούσε στην οερά προσευχή και στην κάθαρση της καρδίας. Έγινε έμπειρος οδηγός της ευχής του Ιησού και υπόδειγμα υπακοής. Όταν πέθανε ο γέροντας του Νικηφόρος, απέκτησε συνοδεία με εντολή του Οσίου Ιωσήφ. Κατά τη θεία λειτουργία έβλεπε τη χάρη του Θεού αισθητά να μεταβάλει τα τίμια δώρα και τους αγγέλους να συλλειτουργούν. Είχε τα χαρίσματα της διοράσεως και της προοράσεως, βλέποντας την πνευματική κατάσταση των ανθρώπων. Υποστήριξε την ενότητα των Ορθοδόξων και με επιστολές του συμβούλευε τους νέους. Εκοιμήθη εν ειρήνη το 1998.